Όταν το στούντιό μας γεμίζει με κόσμο, εγώ χαίρομαι πάρα πολύ. Και όταν γεμίζει και με εξυπνοπούλια, χαίρομαι ακόμα περισσότερο. Είναι κοντά μας η ομάδα Smart Birds, εξυπνοπούλια δηλαδή στα ελληνικά, η ομάδα ρομποτικής, η οποία ξεχώρισε τέταρτη στον κόσμο, σε διαγωνισμό ρομποτικής κιόλας, να το πούμε και αυτό. Καλησπέρα, ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαστε κοντά μας, παιδιά. Καλησπέρα, καλησπέρα. Χωρίς τον προπονητή τους όμως δεν θα γινόταν τίποτα. Έτσι, να τα λέμε κι αυτά. Χωρίς τον άνθρωπο που τους συμπαραστέκεται, που τους καθοδηγεί, είναι κοντά μας ο κύριος Βέρας. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Και σε εσάς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε. Βέβαια, να πούμε ότι λείπει ένα μέλος. Να το πω, ακριβώς. Γιατί αυτό θα θέλατε να πείτε. Ακριβώς αυτό. Γιατί έχουμε και ένα πολύ ωραίο κορίτσι, την Νιώβη Σοφού, η οποία και αυτή είναι μέλος της ομάδας, αλλά δεν κατάφερε να είναι μαζί μας σήμερα γιατί είναι στο εξωτερικό. Είναι όμως. Να πούμε και τα ονόματα των παιδιών που είναι δίπλα μου. Ο Φέδωνας Μουμούρης. Mm-hmm. Γεια σου, Φέδωνα. Είσαι. Πόσο χρονών, είπαμε. Τώρα τα πάω για 16 τώρα. Πας 16. Ναι. Ωραία, είσαι λύκειο. Πρώτη λυκείου. Και ο Θήμιος Στυλιάρας είναι τρίτη γυμνασίου. Τρίτη γυμνασίου, ναι. Πας τώρα εσύ. Είσαστε κοντά στην ηλικία. Ναι, είμαστε κοντά. Και εγώ θα γίνω 15 το Φεβρουάριο. Μπράβο. Η φίλη μας, η Νιώβη, πόσο χρονών είναι. Η Νιώβη και αυτή πλησιάζει τα 16. Κοντά. Μαθήτρια πρώτης λυκείου. Μαθήτρια πρώτης λυκείου. Πολλά συγχαρητήρια, παιδιά. Και έχετε έρθει και με το... αυτό που δημιουργήσατε, έτσι. Το, πώς το λέτε? Ερμής. Ο Ερμής. Τι είναι, έχω περιέργεια τώρα να μάθω κι εγώ τι είναι, θα μας το παρουσιάσουν τα παιδιά? Ναι, ας πούμε μια... Ό,τι θέλετε. Εσύ, όποιος θέλει να παρουσιάσει τι βλέπουμε εδώ, τι μας έχετε φέρει. Ωραία, αυτός είναι ο Ερμής, το ρομπότ μας. Σχεδιάσαμε τον Ερμή για να αντιμετωπίσει το θέμα του διαγωνισμού, που ήταν τα ευάλωτα τηλεπικοινωνιακά δίκτυα και ιδιαίτερα τα υποθαλάσσια τηλεπικοινωνιακά δίκτυα. Αλλά επιπλέον έχει και κάποιες άλλες λειτουργίες. Το βάζεις και στο νερό? Ναι. Α, μπαίνει κανονικά. Μπαίνει κανονικά στο νερό. Και βλέπω πάνω και τα. Πώς λέγονται αυτά? Φωτοβολταϊκά. Τα φωτοβολταϊκά. Ναι. Άρα φαντάζομαι ότι κινείται με ενέργεια ηλιακή. Ηλιακή, είναι πράσινη ενέργεια, ναι. Δηλαδή είναι αυτόνομο, δεν θα χρειάζεται δηλαδή, κάποιος να επέμβει να το φορτίσει και να κάνει όλη αυτή τη διαδικασία. Αυτοφορτίζεται, να το πούμε. Μάλιστα. Έχει και κάμερα. Βλέπω καλά. Έχει μπροστά, έχει μία θερμική κάμερα, όχι όπως νομίζουμε εμείς τις κάμερες, για να εντοπίσει ζωή στο νερό και να βοηθήσει και σε τέτοιες, πώς τις λέμε... Αποστολές διάσωσης. Αυτό, ναι. Α, μάλιστα. Εξαιρετικό. Πάρα πολύ ωραίο. Για πείτε μας, να δώσουμε το λόγο και στον κύριο Βέρα, περήφανος για αυτή την διάκριση. Και πάρα πολύ συμμετοχή. Πάντα ανεξαρτήτως αποτελέσματος. Ανεξαρτήτως, βέβαια, για τα παιδιά μας. Γιατί ο διαγωνισμός και η Ολυμπιάδα που συμμετείχαν τα παιδιά είναι ένα τεράστιο event παγκόσμιο. Τρεις μέρες. Αλλά τα παιδιά έχουν ξεκινήσει 11 μήνες πριν να δουλεύουν σιγά-σιγά με το θέμα, να κάνουν έρευνα και σιγά-σιγά να σχεδιάζουν και να υλοποιούν τον ερμή τους. Μπράβο, πραγματικά. Ήταν μεγάλος διαγωνισμός και τεράστιος ανταγωνισμός επίσης, έτσι. Ναι. Δηλαδή ήταν 90, αν μου είπατε καλά, ομάδες. Όχι, ήταν από 94 χώρες. 94 χώρες, συγγνώμη. 4,5 με 5.000 παιδιά, δεν θυμάμαι τον ακριβή αριθμό. Πάρα πολλά παιδιά. Ναι. Βέβαια, αυτό είναι και πολύ καλό για να ανταλλάσσουν ιδέες. Κάνατε φίλους. Ναι, φυσικά. Ναι, κάνουμε. Αυτό δεν είναι το πιο ωραίο, νομίζω, σε αυτές τις περιπτώσεις. Είναι το πιο ωραίο. Το αποκορύφωμα. Είδαμε και άλλα project και όπως σκέφτονται και άλλοι άνθρωποι. Κάτι που είδατε και σας εντυπωσίασε, πέρα από εννοείται ο Ερμής, γιατί εντάξει τώρα μπροστά στον Ερμή δεν μπορώ να συγκρίνω κάτι άλλο, αλλά κάτι που είδατε και είπατε ότι την επόμενη φορά μήπως δούμε κάτι τέτοιο να φτιάξουμε κι εμείς, να κάνουμε κάτι τέτοιο. Επειδή το θέμα αλλάζει συνέχεια, εντάξει δεν μπορούμε να φτιάξουμε κάτι παρόμοιο, αλλά εντάξει φυσικά και πολλά παιδιά από άλλες ομάδες είχαν πολύ καλά project και τα παιδιά που βγήκαν, που πήραν μετάλλιο από Μαλαισία και από άλλες χώρες, αλλά και άλλα παιδιά. Μπράβο, μπράβο. Από ό,τι υπήρχε έτσι αλληλεπίδραση, μάθατε πράγματα. Πού έγινε, κάτσε, γιατί δεν είπαμε τα βασικά. Παναμά. Στον Παναμά έγινε, πολύ καλά θυμάμαι, γιατί τα είχαμε πει και με τον κύριο Λούβρη, πριν φύγετε για το ταξίδι αυτό το μεγάλο. Στον Παναμά, η εμπειρία μεγάλη, έτσι, και εσείς το ζήσατε. Σαφώς. Τα παιδιά κυρίως το έζησαν. Βέβαια, βέβαια. Οι πρωταγωνιστές. Πάντα είναι οι πρωταγωνιστές και για αυτούς γίνεται όλο αυτό. Και το ταξίδι, το πραγματικό, έχει ξεκινήσει πολύ νωρίτερα. Αφού πέρασαν και από τα προγραμματικά σε εθνικό επίπεδο,
και προκρίθηκαν για να εκπροσωπήσουν τη χώρα. Και από εκεί και πέρα το καλοκαίρι ήταν λίγο δύσκολο για αυτά τα παιδιά. Δεν είχε και πολλές διακοπές. Έπρεπε να προετοιμαστούν για να φτάσουν μέχρι εκεί. Υπάρχει αγάπη, άρα, εγώ καταλαβαίνω. Το αγαπάτε αυτό που κάνετε. Προφανώς. Έτσι. Προφανώς. Για να αφήνετε πράγματα πίσω, τις διακοπές σας, τους φίλους σας, την καθημερινότητα που μπορεί να έχει ένα παιδί, ας πούμε, στο γυμνάσιο ή στο λύκειο, σημαίνει ότι σας αρέσει αυτό που κάνετε. Δεν ξέρω πού θέλετε να το φτάσετε. Έχετε σκεφτεί κάτι να κάνετε αργότερα, να δημιουργήσετε, να κάνετε. Εντάξει, νομίζω τώρα σε τέτοια ηλικία δεν είμαστε τώρα, νομίζω, σε θέση να πούμε ότι τι θα γίνουμε, ξέρω, ή αν θα ασχοληθούμε. Αλλά ναι, προφανώς πιστεύω ότι εγώ προσωπικά θα ήθελα να το εξελίξω περισσότερο, να το αναλύσω, να δω με περισσότερη λεπτομέρεια κάποια πράγματα. Και ναι, με ενδιαφέρει πάρα πολύ εμένα προσωπικά αυτό ο τομέα. Μπράβο. Φαντάζομαι και σε ένα Θύμιο. Ναι, και εμένα, εντάξει, γιατί κιόλας μέσα από το διαγωνισμό και από όλη την προετοιμασία, εντάξει, φυσικά μάθαμε πολλά πράγματα, πολλά καινούργια πράγματα και αγαπήσαμε περισσότερο τη ρομποτική. Έχουμε κάτι άλλο, ετοιμάζουμε, γιατί φαντάζομαι ότι υπάρχουν και διαγωνισμοί, υπάρχουν πράγματα. Ετοιμάζεστε τώρα για κάτι επόμενο, σκέφτεστε? Το συζητάμε ακόμα. Το συζητάτε. Έχουμε ακόμα δρόμο. Τώρα σιγά-σιγά θα ξεκινήσει να ανακοινωθεί το θέμα του επόμενου διαγωνισμού, το οποίο θα είναι στη Σμύρνη, δίπλα μας, στην Τουρκία. Α, πάρα πολύ ωραία. Κάθε χρόνο αλλάζει τοποθεσία. Θα δούμε όμως σιγά-σιγά εδώ τα παιδιά τι θέλουν. Μιας και όμως το συζητήσαμε νωρίτερα, τελικά το μυστικό είναι ένα. Ναι, το είπαμε στο διάλειμμα αυτό. Ποιο είναι το μυστικό? Το να αγαπάς αυτό που κάνεις. Το απαντήσαμε μέσα από το διάλογο αυτό που κάναμε. Ναι. Είναι αλήθεια αυτό. Αν αγαπάς κάτι, το εξελίσσεις, το φτάνεις, νομίζω, εκεί που θέλεις. Ακριβώς. Σε ένα πολύ καλό σημείο. Έχουμε και κάποια πλάνα, φωτογραφίες που μας στείλατε. Είναι ωραίες, γιατί έχετε βγάλει φωτογραφίες με πάρα πολύ κόσμο και με ξένους λαούς και με άλλα πρόσωπα. Να, εδώ κρατάτε και την ελληνική σημαία. Έχετε περίπτερο, ας πούμε, εκεί στήσει. Ακριβώς. Που είναι το δικό σας της ελληνικής ομάδας. Και είναι η εμπειρία όλη αυτή του ταξιδιού. Να, και διάλογος και με άλλες χώρες και με ανταλλαγή ιδεών και εμπειριών. Οι πειρατές εδώ, οι φίλοι σας. Αν θέλετε να μας πείτε και κάτι από τις φωτογραφίες που βλέπουμε, να μας περιγράψετε κι εσείς, να, εδώ ας πούμε. Εδώ βρισκόμαστε με κάποια άλλα παιδιά στο δικό τους περίπτερο. Είχαμε πάει και γενικά βλέπαμε άλλα παιδιά τα project τους και τι κάνουν, μιλάγαμε μαζί τους. Τι ωραίο αυτό. Μπράβο, παιδιά. Μπράβο. Κάθε επιτυχία σας ευχόμαστε εμείς. Να το εξελίξετε όπως θέλετε, γιατί όπως είπες και εσύ πάρα πολύ σωστά, Φέδωνα, είσαστε μικρά παιδιά που όμως κάνετε λαμπρά πράγματα, σπουδαία, περήφανοι και γονείς. Μπράβο, πραγματικά. Και οι προπονητές σας εννοεί, το προπονητή σας που είναι εδώ. Μπράβο σας, κύριε Βέρα, και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ναι. Πολλά μπράβο στα παιδιά πρωτίστως. Σίγουρα. Και σίγουρα. Να πούμε κάτι ακόμη, ότι αν θέλει κάποιος να το δει εν δράση. Μάλιστα, βέβαια. Θα βρισκόμαστε και στο Patras IQ αυτές τις μέρες. Τέλεια. Θα μπορέσουν τα παιδιά να το δείξουν και. Σάββατο και Κυριακή το Patras IQ. Μπορείτε να βρεθείτε κι εσείς εκεί να παρακολουθήσετε πώς λειτουργεί. Είναι πολύ σημαντικό, γιατί εμείς δυστυχώς δεν έχουμε αυτή τη δυνατότητα τώρα μες στο στούντιο. Αλλά θα έχετε τη δυνατότητα στο Patras IQ. Σας ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Ελπίζω να τα ξαναπούμε σε μια άλλη επιτυχία που θα κάνετε. Σας βλέπω. Είσαστε έτοιμοι για το επόμενο τώρα. Και να πούμε και στην Νιώβη Σοφού. Μπράβο της. Και πολλά συγχαρητήρια στο μέλος που λείπει από την ομάδα αυτή τη στιγμή.